Αδελφοί μου Έλληνες, έπειτα από 400 χρόνια δουλείας, πικρής σκλαβιάς που έζησαν οι πρόγονοί μας, ο Θεός μας εσπλαχνίστη και αποφάσισε να μας χαρίσει την ελευθερία μας, καθώς την εχαίρονταν οι προπάτορες μας οι ένδοξοι. Όμως για να την απολαύσουμε, πρέπει να αποφασίσουμε να αποθάνουμε με τα όπλα εις τα σχήρας μας. Και τότε ας τη χαρούν οι μεταγενέστεροι μας. Εμείς ωστόσο θέλουμε να απολαύσει τα δύο μεγαλύτερα καλά. Τον Παράδεισον και την αιώνιον μνήμη των μεταγενεστέρων. Επειδή για το Σταυρό και την ελευθερία αποθυμίσκομεν. Εάν όμως δειλιάσουμε τώρα, τότε αιωνίως εχάσαμε. Και εμείς και όλοι και όλον το έθνος μας. Αδελφοί μου! Όποιος αληθώς αγαπά την πίστη και την πατρίδα, ας αδεράξει τα όπλα του και ας έρθει μαζί μου. Ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία!